Όχι αυτό. Αυτό. Όχι. Εδώ. Πώς λέγεται είπαμε. Ο κωδικός πώς είναι. 200. Πώς λέγεται το rooms. Α, τρέλα. Ναι. Το πήγες. Ναι. Μπαίνω. Κάτσε εκεί, μπαίνω. Γιατί με δείχνει ένα χ. Α, Σε βρήκα. όχι που είσαι. Μη με σκοτώσεις. Καλά, καλά. Destroy little bird. Έχουμε. Α, με σκοτώ. Ρε, με πέτυχες. Και εσύ με πέτυχες. Sorry, έλα, stop. Πού είσαι, έλα εδώ, να σε δω. Σε κυνηγάω. Θα κάνω μπαμ. Πού είσαι. Εκεί που κάνω. Έρχομαι. Ας δεν έχω πολύ... τι κάνω. Πάμε ανεβαίνω. Ναι, τώρα που δεν κοιτάω εγώ το κάνω. Άντε, γεια, ψόφος. Α, πάνε να πάρω τα λεφτά σου. Α, τι είναι αυτό. Κάτι πήρα. Repair. Δεν βαριέσαι. Destroy. Όχι ρε, όχι. Όχι, θα ψοφήσω. Να, γίνε καλά μου. Γάμω το... Πέρα μου σχέσω. Πάρε ρε. Ψόφος. Πήρα φιούλ. Α, φιούλ παίρνεις, κατάλαβες από πού, έτσι. Τώρα άμα δεν με σκοτώσει τι να σου πω. Με τόσο life που έχω. Όχι, με σκότωσε. Τώρα μην πεις να με βγάλει. Αν νόμιζα να με βγάλει. Και στο χάρτη μπορείς να δεις. Γάμο του το πήρα. Ναι! Πάρτε το repair που δεν χρειαζόμαστε, αλλά τέλος πάντων. Συμβέστηνη λέγεται ρε. Η ευαισθησία ρε για το παιχνίδι. Όχι! Ποιος! Α, εσύ! Πετρό! Όχι ρε! Περίμενα λίγο ρε. Κάτσε. Πού να κάτσω? Εδώ. Μην πεις τώρα ότι πετυχαίνω. Όχι. Σε σκότωσα. Όχι. Πώς? Πάρε. Fuel. Όταν σκοτώνεις ένα άτομο σου δίνει fuel. Και θα πάω να ψοφήσω. Έλα ρε, ήθελα να πάω να ψοφήσω. Σε ψεύσα εγώ. Δεν πειράζει. Σε δίνει κάτι σαν... Α, πάνε να παίρνω το fuel μου ή life ή repair ή κάτι. Δεν μας είπες ότι δεν έχω να. Το πρώτο μου upgrade ήταν στο τέτοιο, για στόχο. Γι' αυτό έχω πιο καλό. Σαν ένας με τέτοιο. Και θα πάρω και Armon. Αρμόν. Τα αγγλικά σκύλια. Armor, δεν ξέρω εγώ. Armon. Μην με μπερδεύεις. Ποιος? Έχω Armon. Έχω Armon. Όχι, είναι overheat. Overheat. Πού είσαι? Πού είναι ρε? Α, ένα διαμάντι. Και εγώ το είδα. Destroy the little bird. Αυτό θα κάνω. Όχι, ψόφος να σε φάει. Δεν γίνεται. Είμαστε μόνο εμείς οι δύο κι άλλα είναι. Α, ανεβαίνουμε. Ωραίος. Ούτε εγώ, σίγουρα. 200. Δεν μπορεί να προχωρήσεις. Δεν πειράζει, σκότωσε. Ποιο τελείωσε? Εμένα τελείωσε. Τι τελείωσε? Γιατί βγήκες? Τελείωσε το fuel μου. Α, ναι, είμαι μόνος. Εντάξει, δεν πειράζει. 2.250 πήρα.
Γάμο, βγαίνω κι εγώ. Να κάνω upgrade. Νευρίασα. Νευλίαθα. Κάνε upgrades και μετά πάμε και τέτοιο για ξανά άλλο ανεβαίνει. Ναι, χαίρομαι πολύ, το ξέρουμε. Σερβερ τρέλα, άιντε. Άιντε. Τσιγκοβάλε. Περίμενε λίγο. Μπορεί να πάρεις κι άλλο Πώς ελικόπτερο. κάνουμε upgrade, δεν θυμάμαι. Για λες κάτι από εδώ που θες, ξέρω εγώ. Και κάνεις upgrade. Όντως. Λοιπόν, get double reward. Όχι, ευχαριστώ. Όχι, ευχαριστώ. Stop. Εγώ θα πάρω καινούργιο ελικόπτερο. Αχ, γίνεται. Δες λίγο. Σε σένα γίνεται. Ναι, Το ξεκλείδωσες. τώρα θα το κάνω. Και άντε, γεια σου. Όχι, δεν θα κάνω share, αλλά ευχαριστώ. Κάτσε. Και θα κάνω και τέτοιο και Εμένα και δεν upgrades. ξεκλειδώνει. Κάτσε λίγο. Πήγες level 2. Ναι, πήγες level 2 ρε βλάκα. Εγώ είμαι level 1. Και έχω και 2.000 κάτι, 900 τώρα κάτι. Εγώ έχω τώρα 1000. Ας τα κάνουμε όλα upgrade, ρε. Τι μας χαλάει. Εγώ θα χάσω. Τι έχουμε ακόμα. Οχο. Δεν έχει άλλο να κάνουμε. Τώρα θα κάνουμε κι άλλο. Κάτσε να κάνω. Κάτσε λίγο. Ναι, κάνε, αλλά θέλω λίγο το Canon να το κάνω upgrade. Α, έτσι είναι. Οχ, τώρα με γκάβλες. Α, να το. Εντάξει. Το πήρα. Οχ, κρύψε, παρακαλώ, κρύψε. Custom. Ναι, κάνε. Με password. Θα κάνω, ναι. Για να μην συμμονώ με δύο. Το password του είναι πάλι 200 200. και τρέλα. Πώς λέγεται τρέλα. Fine games. δεν το Fine έκανα games. ακόμη. Fine games. Τώρα Fine το κάνω. games. Το κάνω τώρα. Ηρέμησε. TMT. Μπήκα. TMT. Fine games. Τρέλα. Τρέλα. Μπήκες. Μπαίνω. 200 είναι το password. Ξαναπάω. Το password Γιατί, λέει. τι μουσικής βάλει. Μπαίνω. Και ο Θεός μαζί σου. Μπαίνω. Καινούργιο ελικόπτερο, καινούργιες βουκέτες, καινούργια πολυβόλα. Ο Θεός μαζί σου. Ακόμα τα Little Bird έχεις ρε. Ναι ρε, εγώ δεν είμαι 2 level. Πώς ξαναπαίξω το παιχνίδι, είπες. Γιατί εγώ πρώτη φορά δεν το παίζω. Ναι, το έχω ξαναπαίξει. Ωραία, εγώ το παίζω πρώτη φορά δεν. Overheat, όχι. Κι εγώ. Βάρεψα. Ναι. Είσαι level 2 ρε μάκα. Ναι, βγάζω φωτιές στο ελικόπτερο, θα ψοφήσω. Όχι, κάτω. Πάνω, το χέρι μου. Πάνω. Εντάξει. Αχ, χτύπησε και το χέρι μου. Ξενικά. Να το Little Bird. Little Bird είσαι. Και σε κάτι άλλο Little Bird, αλλά τέλος πάντων. Ναι, πρόσφυσε. Δεν γίνεται τώρα. Μπαμ. Αχ, overheat. Το overheat δεν είναι κάτι σαν reload. Και τέτοιο. Οπ. Γεια σου. Πού λέει ρε. Όμως, Α, από εκεί είναι. Α, μου σκίσα. Όχι ρε. Ναι. Μπουμ. Θα πάρω και ένα repair. Ευχαριστώ πολύ. Οπ, κάτι έχει εκεί. Δεν βλέπω. Τι είναι εκείνο εκεί. Εκείνο εκεί. Οπ. Α, αυτός. Όχι, δεν κατάλαβες εγώ. Πώς γίνεται. Τι έκανε πάλι. Μόνο 2 πυραυλίες με πέτυχαν. Ναι, όχι ότι πήρα άλλους πυράβλους ή έκανα upgrade του εκείνους που Ναι πήρα. ρε φίλε, όμως τους δεύτερους πυράβλους έχεις και εσύ. Δεν έχεις τίποτα τους τελευταίους. Θέλω να πάρω αυτό. Όχι. Θα ψοφήσω. Ρίξε ένα τέτοιο τουλάχιστον να με ψοφήσεις. Τουλάχιστον έριξα ένα τέτοιο. Target destroyed. Πάρ' τα fuel. Ρε πούντα, μην με πυροβολείς λίγο. Αυτό. Ναι, αυτό είναι fuel. Το πήρα. Destroy. Λοιπόν. Όχι. Μην πεις overheat. Λίγο πιο γρήγορα μπορείς να... Πώς!
Α, με τους πυράβλους. Είναι αυτό. Δεν πέτυχες. Έκανα όπου να είναι σπίτι. Πάω να πάρω εκείνη εκεί. Πάω να πάρω εκείνη. Να τα βλέπεις εκείνη εκεί. Ποιος μικροβολάει γαμό. Άσυ. Όχι, έστηκα, πάω να το πάρω. Όχι. Πάρ' το, σε παρακαλώ πολύ, πάρ' το. Μπράβο. Αλλά μπράβο σου. Έλα. Όχι. Ψόφος. Φίλε μας δεν είναι τόσο δίκαιο. Ποιο? Εσύ έχεις τέτοιο. Φίλε, το ίδιο πράγμα. Απ' την αρχή ήμασταν πιο δίκαιοι. Εγώ φταίω και στην αρχή συνεχούσα, γι' αυτό το πήρα τελευταία και το level 2. Να, μην πετύχεις ψόφο τώρα, με τόσο life που είναι. Τι ώρα είναι? Έλα, μη σου χεσώ. Πού είναι? Πυροβολά πάνω κάτω χρησιμοποιώ. Οπ. Γαμώ το overheat έχω. Πίσω σου κάτι έχει, είναι χρυσό πράγμα. Θα πάω να το πάρω μέσα τώρα και κλείνω το βίντεο μόλις το πάρω. Όχι ρε, έφυγε εκείνο το χρυσό. Σε 5. Σε 5-4 τελειώνει το fuel. 4, 3. Άμα δεν κάνω τίποτα τελειώνει, δεν τελειώνει. Λέω σε ρίχνω. Α, μπορείς να κάνεις και refuel με 15 διαμάντια. Αλλά ποιος δίνει 15 διαμάντια? Καλά, πες το άντρο. Όχι, χωρίς άντρο. Καλά, χωρίς άντρο. Τι μου σημαίνει?